Διαλογισμός με την Έφη Χαλκιώτη. Upgrade you online. Σήμερα θα έχουμε ένα ειδικό θέμα για ένα τσάκρα που ονομάζεται Ming Men και είναι λίγο γνωστό, είναι από τα τσάκρα στα οποία θεωρούνται δευτερεύοντα, ωστόσο είναι σημαντικό διότι κάνει πάρα πολλές εργασίες. Είναι ένα από τα τσάκρα στα οποία αξίζει κανείς και να γνωρίζει, αλλά και να μπορεί να ενεργοποιήσει ώστε να δρέπει τα ωφέλη τα οποία προσφέρει. Αυτό λοιπόν είναι ένα τσάκρα το οποίο βρίσκεται πίσω από τον αφαλό μας και είναι ανάμεσα στο δεύτερο και τον τρίτο οσφυϊκό σπόνδυλο. Είναι στο ύψος περίπου των νεφρών. Μπροστά τώρα από το Ming Men, στην περιοχή του αφαλού, είναι η περιοχή του κάτω Dantian. Σύμφωνα με την κινέζικη ιατρική υπάρχουν 3 κέντρα ή περιοχές δύναμης του σώματος, μία περιοχή στο κεφάλι εν γέννη, μία περιοχή στο στήθος, πάλι εν γέννη, δεν συνδέεται με τα τσάκρας, είναι μια ευρύτερη περιοχή, και το κάτω Dantian είναι η περιοχή της κοιλιάς. Το Ming Men είναι στο πίσω μέρος και το Dantian είναι προς τα μπροστά, προς τον αφαλό. Μαζί το κάτω Dantian και το Ming Men αναφέρονται και ως θάλασσα του Qi. Qi ξέρετε ότι είναι η έννοια της ενέργειας. Έχει λοιπόν πάρα πολλές λειτουργίες και πολλά ωφέλη αυτό το κέντρο. Καταρχήν αποθηκεύει ενέργεια και τη διοχετεύει σε άλλα σημεία του σώματος. Θεωρείται λοιπόν και μία πύλη η οποία βάζει ενέργεια και βγάζει ενέργεια. Και επίσης, επειδή βρίσκεται ανάμεσα στα νεφρά, τα νεφρά παράγουν 2 ενέργειες, μία Yin και μία Yang. Η Yin συνδέεται με το στοιχείο του νερού, η Yang με το στοιχείο της φωτιάς. Το Ming Men λοιπόν αναμειχνύει αυτές τις 2 ενέργειες που παράγονται από τα νεφρά και τις διοχετεύει σε όλα μας τα ζωτικά όργανα. Τροφοδοτεί τα όργανα, τα θρέφει και γενικώς είναι πάρα πολύ σημαντικό για την καλή μας υγεία. Και γενικότερα το Ming Men θεωρείται ότι τονώνει τη ζωτική μας ενέργεια και διεγείρει την ικανότητα του σώματος να απορροφά ενέργεια από το σύμπαν, τη συμπαντική ενέργεια. Επίσης είναι το σημείο όπου το έμβριο αρχίζει να δημιουργείται και γι' αυτό και ονομάζεται και πύλη της ζωής. Είναι όμως και ένα σημείο το οποίο μεταβολίζει ενέργειες. Δηλαδή στο σημείο αυτό μετατρέπονται οι πιο χονδροειδείς ενέργειες των κάτω κέντρων σε πιο λεπτοφυείς ενέργειες. Ξέρουμε ήδη από άλλες μας συναντήσεις ότι αυτό το κάνει και το κέντρο της καρδιάς. Και το κέντρο της καρδιάς τροφοδοτεί με πιο λεπτοφυή ενέργεια τα ανώτερα κέντρα. Εδώ λοιπόν παρατηρούμε ότι υπάρχει και ένα ακόμα τέτοιο σημείο το οποίο λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Επίσης κάνει και μία άλλη δουλειά, αυξάνει τη δόνηση των κατώτερων ενεργειών και τη στέλνει με δύναμη προς τα πάνω και τροφοδοτεί τα ανώτερα κέντρα με τέτοια λεπτοφυή ενέργεια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την πνευματική εργασία, διότι έχουμε σαν μία τρόμπα και έτσι ενεργοποιούνται τα ανώτερα τσάκρας. Παρατηρείτε επίσης ότι όπως και στο κέντρο του κεφαλιού υπάρχει ένα σημείο εσωτερικής ησυχίας, όπου είναι σαν να σταματάνε οι σκέψεις και να έχουμε πολύ μεγάλη γαλήνη, παρατηρείτε ότι εάν επικεντρωθεί κανείς σε αυτό το τσάκρα, έχει την ίδια αίσθηση. Και αυτό λοιπόν είναι ένα σημείο στο οποίο κανείς μπορεί να βιώσει αυτή την εσωτερική ησυχία ή την απουσία των σκέψεων. Και γενικώς, αν εστιάσει κανείς σε αυτό το κέντρο, νιώθει ότι μειώνεται η ένταση και το άγχος, με αποτέλεσμα να απελευθερώνεται η ενέργεια που συνήθως καταναλώνεται από τις ορμόνες του στρες, απελευθερώνεται αυτή η ενέργεια, οπότε αναζωογονείται όλος ο οργανισμός. Με όλα αυτά λοιπόν τα ωφέλη, σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε εμείς να εστιάσουμε σε αυτό το τσάκρα και να το ενεργοποιήσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε μια πολύ ειδική τεχνική η οποία μας βοηθάει να προσελκύσουμε πιο εύκολα τη συμπαντική ενέργεια μέσα από τον αφαλό μας και προς το Ming Men. Όμως εδώ θέλει μια προσοχή, το τσάκρα αυτό μπορεί να δημιουργήσει υπερενεργοποίηση. Αν δηλαδή κανείς εστιάσει εκεί για πολλή ώρα και με ένταση, μπορεί να δημιουργήσει μια υπερενεργοποίηση, την οποία δεν θέλουμε, γιατί ορισμένοι οργανισμοί δεν το αντέχουν. Και επίσης το Ming Men σχετίζεται με την αρτηριακή πίεση. Άρα αν υπερενεργοποιήσουμε το σημείο αυτό και έχουμε μία τάση για υψηλή πίεση,
μπορεί αυτό να μας επιβαρύνει. Οπότε δεν θα κάνουμε σε όλο το διαλογισμό εστίαση εκεί, θα κάνουμε ένα μικρό κομμάτι. Και γενικώς η τεχνική που θα σας πω τώρα, καλό είναι να την εφαρμόζετε γύρω στα 5 λεπτά τη φορά, τουλάχιστον για αρχή. Και να δείτε πώς θα ανταποκρίνεται το σώμα σας σε αυτή τη τεχνική. Και αν νομίζετε ότι πάτε καλά και δεν σας επιβαρύνει, μπορείτε να επεκτείνετε σιγά σιγά το χρόνο. Αλλά γύρω στα 5 λεπτά τη μέρα αρκούν, αν θέλετε να δουλέψετε με αυτή τη τεχνική. Αυτή λοιπόν είναι μία τεχνική του άνθους, ονομάζεται. Οραματιζόμαστε λοιπόν ότι υπάρχει ένα άνθος το οποίο έχει μακρύς στήμονες. Οι στήμονες είναι αυτές τις αγκλοστούλες που βγαίνουν από το κέντρο των λουλουδιών και αυτά εκτείνονται από τον αφαλό μας. Δηλαδή ότι το άνθος αυτό βρίσκεται στην περιοχή του αφαλού μας και εκτείνει τους στήμονες προς τα έξω σαν κεραίες, φανταστείτε. Και το κοτσανάκι του θεωρούμε ότι είναι κύλο και καταλήγει στο μιγμέν, όπως το βλέπετε ακριβώς στη φωτογραφία εδώ. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να θέσουμε την πρόθεσή μας να ενεργοποιηθεί αυτό το άνθος και αυτό από μόνο του αρχίζει τώρα μέσα από το στήμονα να έλκει τη συμπαντική ενέργεια και να την στέλνει προς τα πίσω στο μιγμέν. Δεν χρειάζεται εμείς να κάνουμε τίποτα άλλο, ούτε η αναπνοή μας θα το επηρεάσει, ούτε κάτι άλλο θα το επηρεάσει. Το μόνο που χρειάζεται είναι να παραμείνουμε σχετικά εστιασμένοι εκεί. Και αν μπορούμε να νιώσουμε την ενέργεια η οποία μεταδίδεται από μπροστά, από την περιοχή του αφαλού στο άνθος, περνάει από το κοτσανάκι και πάει πίσω. Άλλοι μπορεί να είναι πιο ευαίσθητοι και να το αισθανθούν αυτό, άλλοι ίσως και όχι, δεν έχει και μεγάλη σημασία, απλά είναι κάτι το οποίο αξίζει τον κόπο κανείς, αν αισθάνεται την ενέργεια, να το παρατηρήσει και να δει τι γίνεται. Αυτό λοιπόν θα το κρατήσουμε γύρω στα 5 λεπτά. Η ενέργεια θα ρέει από μόνη της, εμείς δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι σε σχέση με αυτό και μετά όταν θέλουμε να σταματήσουμε τη ροή της ενέργειας, απλά οραματιζόμαστε ότι το άνθος κλείνει. Και έτσι αυτό είναι το μήνυμα ότι η ενέργεια τώρα θα σταματήσει να εισέρχεται και να μεταδίδεται. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία. Εν γέννη θα εστιάσουμε σε διάφορα άλλα κέντρα για να ενεργοποιήσουμε διάφορα σημεία στο σώμα μας. Θα παραμείνουμε σε εσωτερική ησυχία όσο περισσότερο μπορούμε και κάποια στιγμή θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία όπου θα οραματιστούμε το άνθος και θα φέρουμε τη συμπαντική ενέργεια από τον αφαλό μας πίσω στο μιγμέν. Τώρα, άλλοι τρόποι που μπορείτε να ενεργοποιείτε αυτό το κέντρο είναι να κάνετε ένα απαλό μασάζ πίσω στη βάση της μέσης σας και λίγο κάτω από τα νεφρά σας. Αν τρίψετε για λίγο την περιοχή, απαλά, δεν χρειάζεται πολύ δύναμη, αρχίζει και ενεργοποιείτε αυτό το σημείο. Και κάτι άλλο που μπορεί να σας βοηθήσει, επειδή θεωρείται ένα σημείο το οποίο προσφέρει γαλήνη, εσωτερική ησυχία, εάν νιώθετε πολύ μεγάλη ένταση ή για παράδειγμα δεν μπορείτε να κοιμηθείτε, έχετε πάρα πολλές σκέψεις, βρίσκεστε σε μια υπερδιέγερση, μπορείτε να βάλετε τα χέρια σας στην κοιλιά σας, στην περιοχή του αφαλού σας και να φανταστείτε ότι η ενέργεια πηγαίνει από τον αφαλό σας πίσω στο μιγμέν, χωρίς το άνθος τώρα αυτό, απλά με τα χέρια σας. Αυτό είναι μια τεχνική η οποία απλώς σας γαληνεύει, σας ηρεμεί. Οπότε αν νιώθετε πολύ εκνευρισμένοι, δοκιμάστε το και δείτε αν θα σας δουλέψει αυτό. Και πάλι ελάχιστα το κρατάμε, δεν χρειάζεται πάρα πολύ ώρα να το κρατήσουμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ας κλείσουμε τα μάτια μας. Για αυτό το διαλογισμό καλό είναι να έχουμε μία στάση με ίσια την πλάτη μας, ώστε η ροή της ενέργειας να διευκολύνεται. Τα πόδια μας είτε στο πάτωμα είτε οκλαδόν. Τα χέρια μας στους μυρούς μας με τις παλάμες προς τα πάνω ή προς τα κάτω ή και στο πλάι των μυρών μας. Έχουμε την πλάτη μας ίσια όσο μπορούμε, χωρίς όμως να είναι σκληρή και άκαμπτη, να είμαστε αρκετά χαλαροί.
Και ας παρατηρήσουμε για λίγο την αναπνοή μας, η οποία θα μας επαναφέρει στο κέντρο μας και θα μας συνδέσει με την εσωτερική μας κατάσταση. Ενώ παρατηρούμε την εισπνοή και την εκπνοή μας, επιτρέπουμε στο σώμα μας να αρχίσει να χαλαρώνει. Ενημερώνουμε το νου μας ότι θέλουμε να παραμείνουμε σε ησυχία για όσο διαρκέσει αυτή η άσκηση και όποιες σκέψεις εμφανίζονται τις αφήνουμε να περνάνε απαρατήρητες. Τώρα ας κάνουμε μία σύνδεση με την ενέργεια της γης, οραματιζόμενη μία χορδή ενέργειας από το κέντρο της γης να ανεβαίνει προς τα πάνω και η ενέργεια της γης να μπαίνει μέσα από τα πέλματά μας. Και να ανεβαίνει αργά μέσα από τα πόδια μας, τις γάμπες μας, τα γόνατά μας, τους μυρούς μας, να περνάει από τη λεκάνη μας, και από εκεί να αρχίσει να ανεβαίνει αργά και απαλά προς τα πάνω, ανοίγοντας τον κεντρικό αγωγό ενέργειας που ξεκινάει από τη βάση της σπονδυλικής στήλης, το σημείο που καθόμαστε, και κατευθύνεται μπροστά από τη σπονδυλική μας στήλη μέχρι την κορυφή του κεφαλιού μας, μέχρι το τσάκρα της κορώνας. Καθώς η ενέργεια της γης περνάει από τον αγωγό ενέργειας, όλα μας τα τσάκρας που έχουν τη ρίζα τους σε αυτό τον κεντρικό αγωγό ανοίγουν θέτουμε την πρόθεση να απελευθερώσουν την παλιά ενέργεια, οποιαδήποτε ενέργεια χαμηλής δόνησης, ενέργειες θολές, ενέργειες που μπορεί να έχουν μία στασιμότητα, και αν θέλετε μπορείτε να οραματιστείτε τα τσάκρας να ανοίγουν σαν κόνη με τη ρίζα τους στον κεντρικό αγωγό ενέργειας και να ανοίγουν και μπροστά και πίσω, εκτός από το τσάκρα της βάσης που κοιτάζει μόνο προς τα κάτω, ο κόνος στρέφεται προς τη γη, και το τσάκρα της κορώνας που ο κόνος στρέφεται προς τον ουρανό. Όλα τα άλλα τα γνωστά τσάκρας έχουν και μπροστά και πίσω, είσοδο-έξοδο, οπότε είναι διπλή κόνη, ένας προς τα μπρος και ένα προς τα πίσω. Μπορείτε αν θέλετε να οραματιστείτε αυτούς τους κόνους. Μπορείτε αν θέλετε να οραματιστείτε τα χρώματα των κύριων τσάκρας, κόκκινο στη βάση, πορτοκαλί, το ιερό τσάκρα στο κάτω μέρος της κοιλιάς, γύρω στα 2 με 3 δάχτυλα κάτω από τον αφαλό μας, κίτρινο στο ηλιακό πλέγμα στην περιοχή του στομαχιού μας, πράσινο στην περιοχή της καρδιάς,
μπλε στο λαιμό, σκούρο μπλε προς το μόβ, το λεγόμενο ίντιγκο, στην περιοχή του τρίτου ματιού, ανάμεσα από τα φρύδια μας και προς το κέντρο του κεφαλιού μας, και λευκό με ελαφριά βιολετιά απόχρωση στο τσάκρα της κορώνας. Ίσως θέλετε να οραματιστείτε αυτά τα χρώματα σαν σφαίρες και συνειδητοποιήστε ότι όλο μας το σώμα έχει μετατραπεί σε ένα ουράνιο τόξο, εκπέμποντας αυτά τα 7 βασικά χρώματα. Τώρα θα εστιάσουμε στα τσάκρας που βρίσκονται έξω από το σώμα μας. Στο πρώτο τσάκρα πάνω από την κορυφή του κεφαλιού μας, γύρω στους 30 πόντους πάνω από το κεφάλι μας, που συχνά ονομάζεται και αστέρι της ψυχής. Ίσως το δείτε ή το αισθανθείτε σαν ένα μικρό ήλιο με μια όμορφη χρυσή ενέργεια. Και επίσης θα ενεργοποιήσουμε και το πρώτο τσάκρα κάτω από το τσάκρα της βάσης, κάτω από το σώμα μας, γύρω στους 20 και 30 πόντους κάτω από το σημείο που καθόμαστε. Ονομάζεται και αστέρι της γης. Δείτε το σαν ένα σημείο με λευκή ενέργεια. Νιώστε τη χορδή ενέργειας που έρχεται από το κέντρο της γης να αγκιστρώνεται σε αυτό το πρώτο τσάκρα κάτω από το σώμα. Αυτή η χορδή ενέργειας να συνεχίζει μέσα από τον κεντρικό μας αγωγό ενέργειας και να προεκτείνεται πάνω από την κορυφή του κεφαλιού μας, να αγκιστρώνεται στο πρώτο τσάκρα πάνω από το κεφάλι και να εκτείνεται στα βάθη του σύμπαντος από επάνω μας. Νιώστε αυτή τη χορδή ενέργειας να σας έλκει προς δύο αντίθετες κατευθύνσεις. Πρώτα να σας έλκει προς τα κάτω και μετά η χορδή αυτή να σας τραβάει προς τα πάνω. Νιώστε αυτό το τράβηγμα προς τα κάτω και προς τα πάνω, σαν να σας τεντώνει, σαν να σας επιμικρύνει. Νιώστε ταυτόχρονα την έλξη της γης που μας θυμίζει την γήινη ηλική μας υπόσταση.
και παράλληλα την έλξη από την χορδή προς τα πάνω που μας έλκει προς τα ανώτερα πνευματικά πεδία και μας υπενθυμίζει την πνευματική μας υπόσταση. Ας συνειδητοποιήσουμε αυτή την διπλή μας υπόσταση. Ας αποκτήσουμε επίγνωση ότι άλλοτε εστιαζόμαστε στο υλικό πεδίο, άλλοτε στο πνευματικό πεδίο και αυτό είναι φυσιολογικό. Μπορούμε όμως να δοκιμάσουμε να έχουμε την επίγνωση ότι και τα δύο αυτά συνυπάρχουν ταυτόχρονα. Το υλικό μέσα στο πνευματικό και το πνευματικό μέσα στο υλικό. Και τώρα θα φέρουμε την προσοχή μας στο τσάκρα Mingmen. Φέρετε την προσοχή σας καταρχήν στην περιοχή του αφαλού σας και ακολουθήστε νοερά μία ευθεία γραμμή προς τα πίσω, προς τη σπονδυλική σας στήλη. Αν σας είναι δύσκολο να εντοπίσετε το σημείο ή να το αισθανθείτε, μπορείτε να κάνετε μία ελαφρά εντριβή στην περιοχή εκείνη, λίγο πιο κάτω από τα νεφρά σας και να ενεργοποιήσετε το σημείο απαλά. Και τώρα ας αναπνεύσουμε για λίγο από το κάτω μέρος της κοιλιάς μας, εστιάζοντας την προσοχή μας στην κοιλιά μας καθώς αυτή φουσκώνει και ξεφουσκώνει με κάθε εισπνοή και εκπνοή, ώστε καθώς με την εισπνοή σας η κοιλιά σας επεκτείνεται, διευρύνεται, φουσκώνει, όπως όταν έχετε φάει πολύ. Και με την εκπνοή σας η κοιλιά σας μαζεύεται, όπως όταν σφίγγεστε για να φορέσετε κάτι πολύ στενό. Και πολύ συνειδητά εισπνεύστε αφήνοντας την κοιλιά σας να φουσκώσει και εκπνεύστε αφήνοντας την κοιλιά σας να ξεφουσκώσει. Ίσως νιώσετε την περιοχή εκεί να
θερμαίνετε. Και να αποκτάτε σιγά σιγά καλύτερη συνείδηση του που βρίσκεται το τσάκρα Μιγμέν. Όλη αυτή η περιοχή ανάμεσα στον αφαλό και στο τσάκρα Μιγμέν ονομάζεται κάτω Νταντιέν, είναι η τρίτη περιοχή δύναμης. Είναι το σημείο που αποθηκεύεται ζωτική ενέργεια. Ίσως θέλετε να οραματιστείτε να δημιουργείτε ένα κανάλι ανάμεσα στον αφαλό σας και το τσάκρα Μιγμέν στο πίσω μέρος της πλάτης σας. Τώρα θα ενεργοποιήσουμε το άνθος στην περιοχή του αφαλού. Οραματιζόμαστε ένα άνθος με ανοιχτά τα πέταλά του και τους στήμονες του να εκτείνονται από τον αφαλό μας σαν μικρές κεραίες προς τα έξω και το κοτσάνι του άνθους να είναι κύλο και να ριζώνει στο τσάκρα Μιγμέν. Δημιουργήστε αυτή την νοερή εικόνα. Και τώρα το άνθος μόνο του θα ξεκινήσει να έλκει τη συμβατική ενέργεια μέσα από τους στήμονες, μέσα από τις κεραίες αυτές και να αρχίσει να τη μεταδίδει πίσω στο τσάκρα Μιγμέν. Παραμείνετε εστιασμένοι σε αυτό το σημείο και ίσως αρχίσετε να νιώσετε αυτή την κίνηση ενέργειας από μπροστά προς τα πίσω.
Παραμένουμε για λίγο ακόμα εστιασμένοι στο άνθος και στην ενέργεια που μεταδίδεται από μπροστά προς τα πίσω. Και τώρα θα αρωματιστούμε το άνθος να κλείνει και θα αποσύρουμε την προσοχή μας από την περιοχή αυτή. Ας πάρουμε μερικές βαθιές εισπνοές και εκπνοές για να διανύμουμε όλη την ενέργεια που λάβαμε μέσα στο σώμα μας, με την πρόθεση η ενέργεια αυτή να μεταδοθεί όπου τη χρειάζεται το σώμα μας, να λειτουργήσει θεραπευτικά σε σωματικό, συναισθηματικό και νοητικό επίπεδο. Συνεχίστε να εισπνέετε και να εκπνέετε βαθιά. Επιτρέποντας στο σώμα σας να χρησιμοποιήσει την ενέργεια όπως εκείνο τη χρειάζεται και όπου τη χρειάζεται. Φέρτε την προσοχή σας κάτω από τα πέλματά σας και νιώστε την ενέργεια της γης σαν ένας τεράστιος μαγνήτης να σας έλκει. Δίνοντάς σας δύναμη, υγεία, ευημερία και αυθονία. Παρατηρήστε τυχόν αλλαγές που διαπιστώνετε να έχουν συμβεί στο σώμα σας και γενικότερα στην εσωτερική σας κατάσταση.
Νιώστε την πίεση που ασκεί το κάθισμά σας στη λεκάνη σας και η λεκάνη σας στο κάθισμά σας. Επιτρέψτε στην ενέργεια της γης κάτω από τα πέλματά σας να σας επαναφέρει σταδιακά σε μεγαλύτερη εγρήγορση. Και επαναφέρετε όλη σας τη συνείδηση μέσα στο φυσικό σας σώμα, νιώθοντας τον όγκο που καταλαμβάνει το φυσικό σας σώμα μέσα στο χώρο που βρίσκεστε. Επανερχόμενοι στο εδώ και τώρα και στο παρόν. Πάρτε μερικές βαθιές εισπνοές από τη μύτη και εκπνοές από το στόμα. Εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα με ένα μικρό ξεφύσιμα, αποδεσμεύοντας με την εκπνοή σας οποιαδήποτε τελευταία κατάλοιπα άχρηστης ενέργειας και οποιαδήποτε ενέργεια χαμηλής δόνησης έχει παραμείνει. Νιώστε αναζωογονημένοι αλλά και χαλαροί. Νιώστε ευγνωμοσύνη για την ύπαρξή σας. Ας ευχαριστήσουμε τη γη για την ενέργειά της, καθώς και την συμπαντική ενέργεια, την οποία φέραμε μέσα στο σώμα μας, μέσα από το τσάκρα Μιγμέν. Και μπορούμε απαλά να ανοίξουμε τα μάτια μας όταν θα είμαστε έτοιμοι. Τον διαλογισμό καθοδήγησε η Εύη Χαλκιώτη μέσα από πνευματική σύνδεση και επικοινωνία.